Όχι μόνο δεν ακρίβεινε το αλεύρι, αλλά πιθανόν έχουμε και πτώση τη τιμή, υπογραμμίζει μεταξύ άλλων ο κύριος Θέμης Τσομπανίδης, που είναι χρόνια στο χώρο και που εμπορεύεται αλεύρι αλλά και άλλα είδη πρώτης ανάγκης, που δεν λείπουν από κανένα σπίτι. Μεταξύ αυτών και τα όσπρια. Στο κατάστημά του, που καταγράψαμε το ρεπορτάζ, υπήρχε κινητικότητα, καθώς δεν είναι λίγοι αυτοί που προμηθεύονται τόσο αλεύρι όσο και όσπρια. Οι τιμές τουλάχιστον μέχρι στιγμής παραμένουν ίδιες και δεν έχουν σημειώσει άνοδο. Όπως μας εξήγησε, το αλεύρι κυμαίνεται στο 1 ευρώ το κιλό, ενώ τα όσπρια δεν έχουν πάρει αυξήσεις. Αναφορικά τώρα με τις ζημιές στο Θεσσαλικό κάμπο και τις επιπτώσεις στις τσέπες των καταναλωτών, εξήγησε ότι τουλάχιστον φέτος τα σκληρά σιτηρά είχαν μαζευτεί, ενώ ο Θεσσαλικός κάμπος κατά κανόνα παράγει καλαμπόκι και βαμβάκι, τα οποία και αυτά είχαν μαζευτεί. Άρα, οι όποιες οικονομικές επιπτώσεις θα είναι κυρίως την επόμενη χρονιά. Και οι όποιες ανατιμήσεις, όπως μας είπε, δεν δικαιολογούνται. Ερωτήσεις τώρα για τους ελέγχους, εξήγησε ότι πρέπει να γίνονται και μάλιστα αυξημένοι, ώστε να καθαρίζει, όπως είπε ο κ. Τσομπανίδης, η ίδια η αγορά και να μην υπάρχει εσωροκέρδεια. Σχετικά με τις τιμές. Καταρχήν τα αλεύρια υπάρχει περίπτωση να πέσουν. Είναι ήδη πιο χαμηλά από πέρυσι. Τα αλεύρια έχει πέσει η τιμή τους και υπάρχει περίπτωση να πέσει κι άλλο όσο προχωράμε. Τα όσπρια, τα λίγα που βγήκαν φέτος, γιατί άρχισε λόγω καιρού να βγουν, να γίνει συγκομιδή. Μέχρι στιγμής έχει βγει το φασολάκι το ψηλό που είναι από τις Σέρες, έχουν βγει φακές Θεσσαλίας. Είναι στα ίδια επίπεδα με τα περσινά. Δεν έχει αλλάξει λοιπόν η τιμή του. Αν δεν μας δώσετε μια διακύμανση τιμής για το αλεύρι, ας πούμε, που είναι κάτι το οποίο παίρνει νοικοκυρά να έχει στο σπίτι, γιατί το αλεύρι, χωρίς αλεύρι δεν μπορεί ένα νοικοκυριό. Το αλεύρι παίζει γύρω στο ευρώ το κιλό. Μιλάμε για τα δικά μας τα αλεύρια, τα ελληνικά. Mm-hmm. Τώρα τα εισαγωγής αλεύρια, υπάρχουν αλεύρια από συστάρια εισαγωγής, τα οποία είναι χαμηλότερα, δεν ξέρουμε από πού έρχονται τα στάρια αυτά. Και με τα όσπρια, μου είπατε ότι δεν υπάρχει αλλαγή αυτή τη στιγμή τουλάχιστον στις τιμές. Μέχρι στιγμής αυτά που πήραμε, που έχουν αλουνιστεί, είναι στις ίδιες τιμές με πέρυσι. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Ο Θεσσαλικός κάμπος και ό,τι έγινε και στο Θεσσαλικό κάμπο, που δεν έγινε και όλο το τμήμα από ό,τι καταλαβαίνω το Θεσσαλικό κάμπο, επηρεάζει τις τιμές στα προϊόντα τα οποία διαθέτεται στο κατάστημα. Στα προϊόντα δικά μας, όχι, δεν επηρεάζει. Αυτά που θα επηρεαστούν θα είναι τα βαμβάκια. Και θα είναι του χρόνου τα σκληρά σιτάρια. Να ξέρει ο κόσμος ότι ο Θεσσαλικός κάμπος έκανε σιτάρια σκληρά. Έκανε βαμβάκια, έκανε καλαμπόκια και έκανε και οπροκυψηφιστικά. Αυτά είναι. Του χρόνου θα δούμε για αυτά. Φέτος δεν ξέρουμε. Τα σιτάρια τα σκληρά βέβαια είχαν μαζευτεί. Δεν τα επηρέασε. Τώρα όμως τον Νοέμβριο μήνα είναι να σπαρθούν πάλι. Μπορούν να τα σπείρουν. Και επίσης δεν καταστράφει κιόλας ο κάμπος. Ναι, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια. Τέλος πάντων, γίνεται μια μεγάλη κουβέντα για το εάν. Και κατά πόσο θα επηρεάσει αυτή η καταστροφή και την τσέπη του καταναλωτή, εμάς δηλαδή. Κανένας δεν ξέρει πόσο θα επηρεαστεί την τσέπη του καταναλωτή. Πάντα όταν γίνονται τέτοια πράγματα δεν είναι καλά. Υπάρχει μια ανησυχία στον κόσμο, υπάρχει μια μικρή επηρέαση, αλλά θα δούμε. Κανένας δεν ξέρει τίποτα ακόμα. Να πάμε σε κάτι που σίγουρα δημιουργεί θέμα και είναι το λάδι. Είδα στο κατάστημά σας πολύ μεγάλο αριθμό από σπορέλα. Έχει στραφεί ο κόσμος προς εκεί, γιατί το ελαιόλαδο είναι στα ύψη. Το ελαιόλαδο δεν το βγάζει ο κόσμος από τη διατροφή του. Τα σπορέλαια υπάρχουν, πάντα υπήρχαν σπορέλαια έτσι σε ποσότητα μεγάλη. Το ελαιόλαδο δεν θα το βγάλει. Μπορεί να ρίξει λιγότερο. Το ελαιόλαδο δεν αντικαθιστά το αρβοσιτέλιο. Για την σχροκέρδεια που υπάρχει, γιατί σε πολλά προϊόντα υπάρχει σχροκέρδεια. Πάντα υπήρχε και πάντα θα υπάρχει σχροκέρδεια. Εξάλλου ο λαός λέει στην αναμπούλα χέρι το λύκος. Έλεγχοι αυξημένοι γίνονται. Βέβαια. Ελέγχους έχουμε συνεχόμενους. Και εγώ είμαι υπέρ των ελέγχων. Υπέρ των ελέγχων για να ξεκαθαρίζει και η αγορά.